Σας καλωσορίζω σε αυτό το βίντεο. Ονομάζομαι Χρήστος. Είμαι στον χώρο των τηλεπικοινωνιών και του διαδικτύου εδώ και 30 χρόνια, 32 περίπου. Και αυτό το βίντεο σχετίζεται σχετικά με VPN, με το VPN του WireGuard και το VPN του Outline, το οποίο θα παρουσιάσω στο επόμενο βίντεο. Οπότε σήμερα θέλω να σας δείξω πώς λειτουργεί το VPN, ποια είναι η φιλοσοφία του, πολύ γρήγορα, πιστεύω σε 5-6 λεπτά να έχω τελειώσει με αυτό το βίντεο, δεν ξέρω ακόμα, και πώς μπορείτε να βγάλετε ένα αρχικό χρηματικό ποσό και αν δείτε ότι αξίζει τον κόπο να συνεχίσετε μελλοντικά. Απευθύνεται και στους νέους και στους λίγο πιο μεγάλους ηλικία, οι οποίοι έχουν ένα μεράκι και μία, ας πούμε, τάση προς την τεχνολογία. Και εδώ θα δείτε κιόλας ότι πολλά λεγόμενα μέσα στο διαδίκτυο για το VPN δεν ισχύουν. Άλλα ισχύουν, αλλά πολλά δεν ισχύουν. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα λέγεται, είναι ένα WireGuard. Είναι ένα σερβερ ο οποίος είναι στημένο στη Φραγκφούρτη. Θα το κάνω λίγο πιο απλά για να το καταλάβετε όλοι. Αυτό είναι ένα μηχάνημα στη Φραγκφούρτη, το οποίο του στείνεις απάνω, δηλαδή του σετάρεις, του βάζεις απάνω το WireGuard, το οποίο είναι 4.000 γραμμές κώδικα, κάτι πάρα πολύ μικρό, και με αυτό το πράγμα λοιπόν μπορείς και αρχίζεις και δίνεις VPN είτε σε φίλους σου, είτε το κάνεις για εμπορική χρήση, είτε το έχεις για χρήση επαγγελματική. Δηλαδή για την επιχείρησή σου, για 2-3 υπαλλήλους που έχεις, 4 υπαλλήλους και 10 υπαλλήλους. Σου δίνει λοιπόν τη δυνατότητα, αφού το στήσεις, να έχεις και το πίνακα ελέγχου. Αυτός είναι ένας πίνακας ελέγχου και μπορεί να δημιουργείς χρήστες και να τους δίνεις τον κωδικό και να μπαίνουν με το συγκεκριμένο WireGuard, με αυτό, είτε από το PC είτε από το κινητό. Εδώ έχει όλα τα σεταρίσματά του. Γιατί σας τα δείχνω όλα αυτά? Γιατί πρέπει να καταλάβετε ότι αυτό το χειριζόσαστε εσείς. Δεν το χειρίζεται ούτε η NordVPN, ούτε η OpenVPN ή οποιοδήποτε πάροχος του πλανήτη VPN. Αυτό θα είστε εσείς ο άνθρωπος που θα το διαχειρίζετε. Θα είστε εσείς ο νοικοκύρης, με λίγα λόγια. Έτσι. Οπότε, αφού είστε εσείς ο νοικοκύρης, εσείς βλέπετε και τα lock. Τα lock θα σας τα δείξω σε άλλο βίντεο, πώς μπορείτε να τα δείτε, τι βλέπουν όλοι. Τώρα σας κάνω μια παρουσία. Εδώ πέρα, ας πούμε, είναι το interface, όπως είπαμε, το UI. Εδώ είναι status, υπάρχουν ήδη κάποιοι εδώ συνδεδεμένοι, ένας και ένας δύο. Αυτό είναι ένα IP το οποίο είναι δικό μου και είναι για παράδειγμα, σας το δείχνω. Έτσι, μόλις ανοίξω εδώ πέρα και κάνω σύνδεση, είναι από αυτό το IP εδώ. Άραγε, όπως καταλαβαίνετε, να ένα καλό παράδειγμα, μόλις κάνω εγώ login στο server στη Γερμανία με το πρόγραμμα VPN, αμέσως με καταγράφει ο server. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ναι μεν εσύ έχεις στα χέρια σου τα πάντα, αλλά εάν διαπράξεις οποιαδήποτε υψηλή παρανομία και καλή παρανομία, θα πάνε στον πάροχο που έχεις νοικιάσει εσύ το σερβερ και θα του πούνε ποιος χρησιμοποιεί τη συγκεκριμένη IP VPN. Τι θέλω να πω λοιπόν? Προσέχτε τώρα. Θα κάνω μια σύνδεση VPN εδώ, με αυτό εδώ πέρα το username, δηλαδή τον κωδικό που έχω λάβει. Θα πατήσω activate και θα κάνει σύνδεση. Βλέπετε το IP? Αυτό το IP είναι το IP του μηχανήματος του σερβερ στη Γερμανία, το οποίο ανήκει στον πάροχο εκεί στη Γερμανία. Είναι στην Amazon συγκεκριμένη περίπτωση. Τι συμβαίνει τώρα? Πίσω από αυτό το IP έχει δηλωθεί αυτό το domain, εκείνο εκεί πάνω, το όνομα, το βλέπετε? Γιατί είναι πιο εύκολο να θυμάσαι ένα όνομα παρά ένα IP. Αυτό είναι για τους χρήστες πιο πολύ και για τους πελάτες. Λοιπόν, σήμερα σας έδειξα αυτό. Θα αφήσω από κάτω ένα link, ένα σύνδεσμο δηλαδή,
Πού μπορείτε να απευθυνθείτε για να στήσουμε ένα τέτοιο μηχανάκι? Είναι πάρα πολύ φτηνό, στοιχίζει 12 με 13 ευρώ το μήνα, έτσι. Το στήσιμο είναι 40 ευρώ, το παίρνετε και αρχίζετε και κάνετε το χόμπι σας ή τη δουλειά σας, όπως σας είπα στην αρχή, με εταιρεία, είτε είσαστε δικηγόρος είτε είσαστε απλός χρήστης που θέλει να κάνει το χόμπι του. Αυτό ήταν η αρχή, παιδιά. Στα επόμενα βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να σβήσετε τα lock, δηλαδή να γίνετε αόρατοι, πραγματικά αόρατοι. Αν δηλαδή δεν έχετε διαπράξει κάτι πάρα πολύ σοβαρό, θα μείνετε αόρατοι. Τώρα δεν ξέρω όσον αφορά για τις βιντεοτενίες και αυτά που λένε, δεν τα γνωρίζω αυτά, δεν ασχολούμαι με αυτά. Θα αφήσω λοιπόν το σύνδεσμο για την ιστοσελίδα, θα αφήσω το σύνδεσμο, μάλλον θα αφήσω το email, θα αφήσω και τα τηλέφωνα και αν θέλετε, εδώ είμαστε, το σετάρουμε παρέα και προχωράμε. Να είστε καλά, για χαρά.